wanna go to LA. Η μαμά μου άμα μάθει ότι είμαι πρεζόνι, θα με δέρνει με τη ζώνη. Δεν πίνω αμφεταμίνη, μόνο και τα μίνι. Τώρα μόνο ένα εγκεφαλικό κυτάρο μου έχει μείνει. Η γκόμενα σου αν με δει θα μείνει. Πίνω το lean σαν μπενζίνη. Άμα θες να πιεις απ' το δικό μου δεν γερνάω θα πληρώσεις. Χώνω το κουμπί μες στο μουνί σου για να μαστουρώσεις. Το πουλί μου είναι μεγάλο σαν δέντρο, σε γαμάνε στο κέντρο. Είδα την αδελφή σου να πιπώνει το πέτρο. Σκάω στη συγκρούφη, το κάβλι μου είναι μεγάλο σαν του Αστερίξ. Μάντεψε τι είδα όταν πήγα στην Ομονία. Την αδελφή σου να κάθεται με τα πρεζόνια. Δεν είμαι πρέζα, γιατί σε παίζα. Μαστουρωμένη μικρή Κινέζα. Στην Κρήτη έχω σπίτι, σε γαμάω μες στο σίτι. Κουμπί Hello Kitty, πίνω από μύτη. Η μύτη μου τσουζεί, λες και η πιαούζη. Σε γαμάω και τρώω καρπούζι. Φώναξε μη σβήσω, τώρα πρόσεχε τον κόλλο σου με σφίξω. Η Γιούρα ενθούζες, θες παραλίγο να πάθει ο Μπιμ. Σήμερα το πρόγραμμά της έχει LSD. Βλάκα, τα κουμπιά είναι laced, πάνε βρες καλά. Και η hall μες στο κέντρο της Αθήνας είμαι dead stall. Μπαίνω μέσα στο μουνί σου, το καβλί μου είναι στόλ. Στο μπαλκόνι το πρωί ανάβω γάρο βαρύ. Με το twin, μες στο γάρο 6G. Για μένα δεν είναι καν πολύ. Ήρθανε κάτι μουνιά, ήθελα να με πάνε στο κεθεά. Πας και κόψω και τα μίνι, τώρα πίνω κοκαίνη. Τους λέω είμαι εθισμένη. Τους λέω είμαι εθισμένη, μου λένε κόψει την κέτα. Πάνε φάει σαλάτα με φέτα. Είναι το line σαν wine, είναι time για μπάφο line. Άμα δεν έχω τσιγάρα θα καπνίσω τα γρασίδια. Το μαλλί μου κόβω με κοπίδια. Το τάλιρο γιούφι, κοιτάω τη γραμμή και καβλώνω. Κάθε μέρα μαστουρώνω. Τι έφαγες μεσημεριανό? Πανηγύρια. Πού το βρήκες? Στο νησί